Σίλβια Τρανού την ξέρεις? Όλοι νομίζουν πως είμαι μια heartless bitch, χωρίς ίχνος ευαισθησίας μέσα μου. Ο μάνατζερ της μου ζήτησε να τη φωτογραφίσω. Στη Σίλβια πάω. Με θέλει για μια φωτογράφηση. Άφηνα εγώ τη γυναικούλα μου στα πρώτα της γενέθλια στην Ελλάδα χωρίς πάρτι. Θα ήταν μεγάλη μου χαρά να έρθετε και να μου δώσετε την απάντησή σας από κοντά. Ωραία, πού είναι η πρόσκληση? Σε αυτό το πάρτι δεν νομίζω ότι θα σε καλέσουν. Πάμε στοίχημα. Ολύβια μου, χρόνια πολλά. Αυτό το ζωντανό είναι δωράκι από εμάς για σας. Να σας φυλάει και να σας φέρνει τύχη. Τι σου έχω κάνει, ρε Φιγένε, και μου φέρεις έτσι? Είσαι προκλητικός, ηρωνικός και άξεστος. Ποιον αγαπάς, δεν μου πες? Τον μπαμπά σου ή τη μαμά σου? Τον αδερφό μου. Εσύ είσαι το λιλίθι. Να δεις τελικά που δεν θα έρθει η Τρανού. Σιγά, μαμά. Ολίβια. Δεν έχω πια υπομονή να περιμένω μια ζωή. Αν το όνειρο αληθινό θα βγει. Δεν έχω άλλες αντοχές. Με κούρασε πολύ το χθες. Τα στάσιμα νερά του με έχουν πνίξει. Έλα στο ρυθμό μαζί μου. Νιώσε λίγη ένταση. Έλα κι εγώ θα σου μάθω. Τι θα πει διασκέδαση. Είδες που έλεγες ότι σε σνομπάρει? Καλώς ήρθατε, κυρία Τρανού. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Θα τα εκατοστήσεις, Ολίβια. Ευχαριστώ. Θα σας συστήσω. Ο σύζυγός μου, Ηλίας Γαλινός, η κυρία Σίλβια Τρανού Χαίρομαι πάρα πολύ. και ο κύριος Ροδόλφος Φωτιάδης. Χαίρομαι πολύ. Και εγώ. Λέει καναλάξε που σου έλεγα, κυρία Τρανού μου! Πολύ χαίρομαι που σε γνωρίζω. Κυρία Τρανού μου, γοητευμένος. Αχ, έχουν δίκιο που λένε ξανθό μαλλί, τρανό κορίτσι. Τι μπρουτάλ. Έλα, παπί μου, φτάνει. Κυρία Τρανού, εγώ είμαι περίπου στο ξύδι, δεν ξέρω αν με ξέρετε. Είμαι μεγάλη στο πλαστέ. Τρελαίνομαι και τα σύρια σας. Έχετε καλύτερα να σας από εδώ. Από εδώ, στάμπη από εδώ. Θα εκραγεί η Τρανού. Δεν τη φοβάσαι τη Σίλβια. Της αρέσει να μαθαίνει. Αυτό δείχνει Σοφία. Και η Σοφία, όπως είπε και ο Κομφούκιος, είναι ένα χτενάκι που σου δίνει ο Θεός όταν δεν έχεις πια μαλλιά. Η αλήθεια είναι, Μπάμπης, ότι οι θεαματικότητες έχουν πέσει. Ναι. Έχω κάνει μήνυση στην AGB και το συζητάω με τους executives. Αλλά θέλω και τη γνώμη της απλής γυναίκας, της απλής νοικοκυράς, του απλού λαού. Κοίταξε, κύριε Τρανού μου. Σε συμπαθώ, αλλά μην τα χαλάσουμε τελευταία στιγμή. Μη με δείχνεις, δεν είμαι εγώ η απλή νοικοκυρά. Πες, Μπάμπη. Κύριε Τρανού, το καλύτερο είναι να παίζετε τον Ολυμπιακό επανάληψη συνέχεια. Κάνω τώρα τον deal με τον Σοκράτη. Ποιος Σοκράτης και Πλάτωνας, ποιος σχέστηκε? Εδώ έχουμε άλλα ζητήματα. Το βρήκα τι θα κάνουμε. Reality με την οικογένεια Μουστοξίδης. Μουστοξίδη, 24 hours live. Perfect. Τέλει, πάμε να μου πεις details για τη ζωή σου. Ναι, μόνο τη γλώσσα μιλάει αυτή. Συμπαθητικούλης ο άντρας σου. Έναν επιστήμονα του κύρου του Ηλία δεν νομίζω ότι μπορείς να τον αποκαλείς συμπαθητικούλη. Για την εμφάνισή του μίλησα. Θα σε παρακαλούσα πολύ να μην ασχολείσαι με τον άντρα μου. Δουλειά μας. Είσαι ευτυχισμένη? Θα θέλατε κάτι, κυρία? Όχι, Πετρούλα, μια χαρά είναι όλα. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε. Εσείς, κύριε? Ευχαριστώ. Αλήθεια, Ροδόλφε, πως από εδώ δεν θυμάμαι να σε κάλεσα. Όντως. Η Σίλβια με παρακάλεσε να τη συνοδεύσω. Ναι, η αλήθεια είναι ότι βλέπω μεγάλη οικειότητα ανάμεσά σας. Ναι, με τη Σίλβια δεν είμαστε απλώς συνεργάτες. Είμαι ένας από τους συμβούλους της, ξέρεις. Και τι συμβουλές της δίνεις? Τις προάλλες μου ζήτησε να τη συστήσω τον καλύτερο επαγγελματία για μια grande φωτογράφηση. Και μια και εγώ δεν φωτογραφίζω πια, της πρότεινα εσένα. Γιάκο, τρέχα, σου ξημέρωσε. Έλα, Παύλο. Αυτόν εδώ. Τον βλέπω κάπως περίεργο. Ποιον? Αυτό τον Πατρίκιο. Ροδόλφος, μπάμπη μου, Ροδόλφος. Αυτό το Βαλεντίνο. Ναι, τι? Πολύ πίτσι με τη γυναίκα σου έχει πιάσει. Τι? Άμα μίλαγε έτσι με την Πελαγία, κανένας θα τον είχα καριδώσει. Μπάμπη μου, εδώ έχουμε πάρτι και στα πάρτι, έτσι γίνεται, Συναντάς παλιούς φίλους, κάνεις καινούριους γνωστούς. Ηρέμηση και άλλα εξαντροπή δεν περάσει καλά. Ρε κακομοίρη. Το κέρατο στα σουηδικά, πώς το λένε? Γραφικός.
Οπα, πανάτο το κολλάκι. Μιχαλάκι τώρα έρχεται. Έλα. Να τον τώρα με κεφαλιά. Άρε Διόγκο, παιχταρά μου. Τι έχει αγώνα σήμερα? Όχι, στο TV το βλέπουμε. Έλα, κάτσε να δεις. Το γκολ του Διόγκο είναι ένα ποίημα. Το καλύτερο του UEFA. Το καλύτερο της Super League, μη σου πω. Λίγκας είναι ζών ελουροειδές, κυριάρη. Λίγκ είναι ξένη λέξη και δεν κλείνεται. Και δεν βαριόσαστε να βλέπετε παλιούς αγώνες, αφού ξέρετε το αποτέλεσμα. Ίσα-ίσα. Γουστάρουμε περισσότερο γιατί δεν έχουμε κι άγχος. Είναι ο καλύτερος αγώνας. Έλα, κάτσε να το δεις. Σχετικό είναι αυτό. Χάσαμε 2 ευκαιρίες καραμπινάτες. Αν είχε κάνει τις αλλαγές νωρίτερα ο Βαλβέρδε, θα είχαμε άλλο αποτέλεσμα. 5 τους βάλαμε, πόσα ήθελες? Τέλος πάντων, εγώ δεν μπορώ. Είναι σαν να βλέπω αστυνομική ταινία και ξέρω από την αρχή ότι ο δολοφόνος είναι ο Μπάτλερ. Α, εσύ δηλαδή. Εγώ φταίω που κάθομαι και ασχολούμαι. Να σας πω, γιατί φύγατε τόσο νωρίς από το πάρτι? Καλά είχα ησυχάσει λίγη ώρα. Σιγά το πάρτι, νεκροταφείο. Κρίμα. Γιατί εγώ σκεφτόμουν να δω καμιά ταινία με την ησυχία μου. Τέλος πάντων, πάω κάτω. Αν με χρειαστείτε, μη με φωνάξετε. Α, να είσαι καλά. Να ρωτήσω, φύγατε πριν ή μετά την κοπή της τούρτας? Πριν, γιατί? Είχαν παραγγείλει το θαύμα των θαυμάτων. Τη σοκολατίνα της μέλισσας. Δεν υπάρχει αυτή η γεύση. Τι λέτε, τόσο ωραία είναι αυτή η τούρτα. Εμπειρία ζωής. Κρίμα που εσείς δεν τη δοκιμάσατε. Δεν πάμε δίπλα μια βολτίτσα? Τι έγινε, ρε? Άκουσα σοκολατίνα και άστραψε το ματάκι σου. Έλα, Βράρη, σε παρακαλώ. Μαμά δεν με αφήνει να τρώω γλυκά. Δίπλα δεν μπορεί να μου πει τίποτα. Βρε Μιχαλάκι, τώρα φύγαμε από το πάρτι. Άμα με αυτή την πείνα σου. Δεν πειράζει, ας ξαναπάμε. Με τόσο κόσμο δεν θα καταλάβει. Τι τα πήραμε εδώ, ντοκτορά? Η σεξουαλικότητα είναι. Συγγνώμη, πρίτανη. Παρακαλώ, κύριε. Ρε Λιάκουρα, τι κάνεις, ρε? Αυτός την πέφτει στη γυναίκα σου και κάθεσαι και κοιτάς, μωρέ. Έλα ρε μπάπη μου, έλα ρε μπάπη μου. Πρέπει να είμαστε πιο χαλαροί, πιο απελευθερωμένοι. Είσαι καλά, μωρέ. Τον έφερες στο σπίτι σου και την πέφτει στη γυναίκα σου. Αυτό είναι αιτία πολέμου. Γελάει. Παλιά μυαλά. Τι κάνεις εσύ εδώ? Επιβλέπεις τους ξενέρωτους? Γιατί εσύ δηλαδή είσαι cool. Πάντως καλύτερος από αυτούς. Καλύτερο σε τι? Ας πούμε ότι έχω μεγαλώσει σε πολύ σκληρή γειτονιά. Μπα. Και τι σκληρό έχει? Όποτε έκλεινα τα μπατζούρια στη γειτονιά μου, μάκωνα και τα δάχτυλα κάποιου κλέφτη. Καλό, Πολύ καλό. Συγκινήθηκα. Και αφού σ' αρέσει τόσο πολύ, γιατί δεν γυρνάς πίσω? Μπορεί και να το κάνω. Σιγά μην το κάνεις. Εσύ δεν υπάρχει περίπτωση να γυρίσεις. Και γιατί αυτό? Γιατί αυτή η περιοχή σου δίνει στάτους. Και να σου πω και κάτι άλλο. Για πες μου. Φαίνεται από χιλιόμετρο τι είσαι. Δεν μπορείς να το κρύψεις. Εγώ φταίω που σε είδα μόνος εδώ πέρα και σε λυπήθηκα και ήρθα να σου κάνω παρέα. Δεν έχω ανάγκη την παρέα σου. Αξιώ να σου πω, κοριτσάκι μου, μην κάνεις ότι ξέρεις πράγματα για μένα, γιατί δεν ξέρεις τίποτα για τη ζωή μου. Τη ζωή σου. Να σου πω, αγοράκι μου, δεν έχεις ούτε τις μισές μου εμπειρίες. Εσύ εμπειρίες? Ας γελάσω. Όλη σου ζωή είναι ένα μου Σαββατοκύριακο και με 40 πυρετό στο κρεβάτι. Καλά, καλά. Άντε να πιεις ένα ποτάκι να ηρεμήσεις. Chill. Δεν πίνω. Έχω προπόνηση, δεν κάνει. Γένια. Θέλεις να τσακωθούμε κι εμείς και μετά να μισθούμε? Γιατί? Γιατί άκουσα ότι το μίσος είναι συναρπαστικό συναίσθημα. Άσε μας ρε Μιχαλάκη. Να σου πω, τι προπόνηση έχει ο αδερφός σου αύριο? Για τους Πανελλήνιους. Πέρσι βγήκε πρώτος. Άμπα.
ξέχασε. Ρε παράτησε την γυναίκα σου αυτό, να. Κάτι πρέπει να κάνετε, κύριε Λέα μου. Βούκινο, έχουμε γίνει όλη τη γειτονιά με αυτό το ταβάνι. Έχει φτάσει το κέρατο. Και το κέρατο, δεν χορεύουν. Τι χορεύουν, κοίτα πως τη γυροφέρνει. Την ξάπλωσε, βρε ηλίθεια. Κάνετε χορεύουν, να τις κάνει το μισινό. Κάνετε φιγούρες. Κάνετε φιγούρες, ξυπνήστε. Θα σε βλέπει ο παππούς σου, ο Λιάκος, ο Γαλινός, να πούμε, και θα τρέζει τα κόκαλά του. Φύγε ρε κέρατα, όρμα. Όρμα, το κοιτάς. Λες, τώρα. Με μπράβο! Ο κύβος ερήφθη. Η Ολίβια θα κάνει τη φωτογράφηση. Έλα, σύνελθε, αγάπη μου. Δεν έγινε και τίποτα. Τίποτα που γρονθοκόπησες καλεσμένο μας και μάλιστα συνοδό της Τρανού. Εντάξει, ίσως να παραφέρθηκα λίγο. Είχα πιει κιόλας. Αλλά και αυτός το παράκανε. Τι το παράκανε, μπορεί να ήταν κάπως διαχυτικός, αλλά η σχέση μας η επαγγελματική που είχαμε στο παρελθόν του το επιτρέπει αυτό κατά κάποιο τρόπο. Του δίνει μία άνεση, πώς να σου το πω. Ναι, και εμένα οι σχέσεις μας, η προσωπική που έχουμε στο παρόν, με έκανε μπορώ να κρατηθώ. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι και αυτό που ο Μπάμπης. Μπορεί να βγει και ο Έλληνας από μέσα μου. Και όταν ήρθε και η Πετρούλα και μου είπε ότι σου πιάσε τον πισινό. Σου είπε τέτοιο πράγμα η Πετρούλα? Ναι. Όχι μόνο αδιάκριτη, αλλά και ψεύτρα. Αδιάκριτη, ναι, αλλά ψεύτρα γιατί? Με συγχωρείς, αγάπη μου, αλλά έτσι όπως σε κράταγε συνέχεια και σε πασπάτευε, άνετα θα μπορούσε κανείς να φανταστεί ότι το χέρι του δεν θα σταμάταγε στη μέση σου. Δεν έγινε τίποτα τέτοιο. Δεν θα το επέτρεπα εγώ και το ξέρεις πολύ καλά αυτό. Το ξέρω, αγάπη μου, αλλά κι εγώ κάπως έπρεπε να αντιδράσω. Άντρας είμαι. Εντάξει, δεν μπορώ να πω βέβαια ότι δεν μου άρεσε και καθόλου. Τι που τον χτύπησα? Όχι, το ότι με διεκδίκησες με αυτόν τον τρόπο. Το θυμάμαι και με εξητάρει, έτσι. Τότε να σε ξαναδιεκδικήσω. Καλά, δεν θα πλακώνεις το ξύλο και κάθε ένα που μου μιλάει. Δεν εννοώ να σε διεκδικήσω έτσι, αγάπη μου. Εννοώ να σε διεκδικήσω αλλιώς. Α, ναι. Έλα, κοκόνα μου. Έλα, Πελαγία μου, να πάμε να ξαπλώσουμε. Δεν σε παίρνει έμπνος. Μην έφαγες πολύ τούρτα. Όχι, μπαμπίνο μου, αλλά με βασανίζει μια σκέψη. Τι σε βασανίζει? Θέλω να μάθουμε να χορεύουμε. Πελαγία, σου έκανα μία φορά τη χάρη και πήγα στην τηλεόραση σε σόου και χόρεψα. Δεν το ξανακάνω άλλο. Δεν εννοώ τέτοιους χορούς. Πρέπει να μάθουμε ταγκό. Τρελή είσαι, κοκόνα μου, σε πάρτι δεν ήσουνα. Δεν χόρευες. Με ποιον να χορέψω, εσύ δεν ξέρεις, μόνο τσάμικα χορεύεις. Τι να έκανα, να φούταγα το Ροδόλφο? Το ξαναπείς, αυτό του λείπε. Θα τρώγε κι άλλη μπουνιά 100% ελληνική. Τώρα που το λες, ο Λιάκουρας, γιατί τον εσάπησε? Δεν είδες πως σε χούφτωνε τη γυναίκα του? Αυτό είναι η... Μπας και άνοιξε η Πετρούλα το στόμα της και είπε πολλά. Γιατί μην κοιτάς, δεν είναι όλες σαν εμένα, εγώ είμαι τάφος. Ξέρω και δεν μιλώ. Όχι ρε, αυτό είναι. Εσύ πού το ξέρεις? Τι που το ξέρω, δίπλα του δεν ήμουν. Εγώ το συγκρατούσα να μην τα... γιατί τα είχε πάρει άσχημα. Άσε σου λέω, είναι και αυτή η Σουηδή, βράζει το αίμα τους. Ας τον κόρεκα. Αυτό πρώτη μου φορά τα ακούω. Κι εγώ πρώτη φορά το λέω. Άντε, πάμε. Με μία υπόσχεση. Θα μάθουμε ταγκό. Μένια σου. Πάμε στο κρεβάτι και το πρώτο μάθημα θα είναι δωρεάν. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, ήρθα να σε προειδοποιήσω. Θα έρθει σήμερα εδώ η Τρανού για φωτογράφηση, οπότε το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να μείνεις στο δωμάτιό σου. Καλά ρε μαμά, σήμερα ήταν ανάγκη. Ακόμα να συνέλθουμε μετά το χθεσινό πάρτι. Όσο πιο γρήγορα ξεμπερδεύουμε, τόσο το καλύτερο. Και γιατί σπίτι μας? Ναι, γιατί την εμπνέει, λέει, η οικογενειακή ατμόσφαιρα του σπιτιού μας. Ενισχύει το καινούριο προφίλ που θέλει να βγάλει προς τα έξω. Ωραία. Αυτό θα είναι δηλαδή το κόνσεπτ, το οικογενειακό προφίλ της Τρανού. Πολύ ενδιαφέρον. Και η Μπέτη τι θα κάνει, την κόρη της? Η Μπέτη δεν θα κάνει απολύτως τίποτα. Αρκεί η Τρανού. Άλλα λέγει όμως η κυρία Πελαγία χθες. Μέχρι και ο Πρίτανης το έμαθε. Η κυρία Πελαγία μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Δεν φτάνει που ο άντρας της έκανε εξωφρενό το πατέρα σου και βάρεσε το Ροδόλφο. Καλά, τι σχέση έχει τώρα ο κύριος Μπάμπης? Πώς δεν έχει? Οι κακές παρέες βλάπτουν. Ποιες κακές παρέες? Αγάπη μου, ο πατέρας επηρεάστηκε από τον Μπάμπη και από όλες αυτές τις αηδίες που του έλεγε ότι πρέπει να φανεί άξιος Έλληνας και να μην αφήνει κανένα να μιλάει στη γυναίκα του και τέτοιες βαρβαρότητες. Καλά, και επηρεάστηκε τόσο πολύ. Δεν τον ξέρεις τώρα τον πατέρα σου. Οτιδήποτε υποδηλώνει η ελληνική κουλτούρα τον μαγεύει. Μπήκε στη μέση και η Πετρούλα και γίνανε μαλλιά κουβάρια. Αυτά παθαίνουμε όταν συναναστρεφόμαστε λάθος ανθρώπους.
Δηλαδή δεν τρέχει τίποτα με σένα και το παλιό σου δάσκαλο. Τι να τρέχει. Φυσικά και δεν τρέχει τίποτα. Δεν εννοώ κάτι πονηρό. Απλά μερικές φορές δίνεις την εντύπωση ότι του κρατάς κακία για κάτι. Δεν ξέρω. Κάνω λάθος? Ναι. Κάνεις λάθος. Έκπληξη! Συγγνώμη. Ολίβια, περίμενε. Άσε με! Περίμενε, Ολίβια. Άσε με! Περίμενε. Ολίβια, τι νομίζεις ότι κάνεις τώρα? Φεύγω. Σε 2 ώρες πετάω για Σουηδία, για πάντα. Μη λες βλακίες, δεν θα πας πουθενά, τα ακούς? Τελειώσαμε. Ολίβια, είσαι τρελή. Μαζί δεν είπαμε ότι δεν θα αφήσουμε τη σχέση μας να γίνει βαρετή? Ότι δεν θα γίνουμε μικροαστοί? Εγώ δεν σου έφτανα. Ολίβια, σε παρακαλώ. Εσύ είσαι η μουσα μου, η εμπνευσή μου. Το ξέρεις. Αντίο. Ολίβια, δεν καταφέρεις τίποτα μόνη σου. Δεν θα γίνεις ποτέ καλή φωτογράφος. Ποτέ, τα ακούς? Μαμά. Μαμά. Έλα, μωρό μου. Λοιπόν, για να τελειώνουμε. Αρκετό θάρρος δώσαμε στους διπλανούς. Δεν λέω, φταίω. Αναλαμβάνω την ευθύνη μου. Από εδώ και πέρα πρέπει να κρατήσουμε τις σωστές αποστάσεις. Και όσον αφορά την Πετρούλα, πρέπει να πάρει και αυτή το μάθημά της. Άντε για να μην βγει ο Έλληνας που κρύβω κι εγώ μέσα μου. Τι βογγάς, αγάπη μου? Δεν βογγάω, αγάπη μου, ανασένω. Αυτό το αεράκι με αναζωογονεί. Και εμένα με στραβώνει ο ήλιος. Πάμε μέσα, σε παρακαλώ. Δεν μπορούμε να πάμε μέσα. Είναι η Πετρούλα, έχει σηκώσει τον κόσμο και είπε να μην την ενοχλήσουμε. Α, ναι. Λοιπόν, για την Πετρούλα θέλω να σου πω. Μαν, το φοβόμουν αυτό. Σχετικά με τη χθεσινή τη συμπεριφορά. Όχι μόνο σε σχέση με τη χθεσινή τη συμπεριφορά, γενικότερα είναι πολύ αδιάκριτη. Και γι' αυτό ακριβώς θέλω να φύγει. Να φύγει? Τι να φύγει? Να φύγει. Δηλαδή είναι να απολύσουμε? Εσύ, αγάπη μου, δεν το πιστεύω. Θα μπορούσα ποτέ να απολύσω κανέναν έτσι στα καλά καθούμενα? Τότε. Δεν θα την απολύσουμε. Θα την ανταλλάξουμε με την Ιουλία. Και τι είναι η κοπέλα να την ανταλλάξουμε? Βάλε λίγο το μυαλό σου να σκεφτεί, αγάπη μου. Και κανείς δεν θα χάσει τη δουλειά του. Και επιπλέον θα έχουμε την Ιουλία, η οποία είναι ιδανική για μας. Ξέρω. Αλλά σιγά μην δεχτούν οι διπλανοί. Θα δεχτούνε. Απλώς θα πρέπει να κάνω εγώ μια μικρή υποχώρηση. Τζούλιετ! Άνοιξε, βρε χελώνα, δεν με λυπάσαι, πτώμα είμαι. Περάστε, κύριε Ολίβια. Καλημέρα, Σιουλία. Είναι εδώ υπέρ... Πελαγιά. Ολίβια μου, Ολίβια μου, πέρα. Δεν ενοχλώ? Εσύ, ποτέ, κούκλα μου. Συμμαζεύοντας, η Πετρούλα βρήκε αυτό το τσαντάκι. Μήπως είναι δικό σου? Καλέ, τι ωραίο, σαν πιζουδάκι είναι. Αλλά άστο τσαντάκι. Εδώ έχουμε άλλα θέματα, βασικά. Πέρασα τόσο ωραία, Ολίβια μου, χτες στο πάρτι σου. Χαίρομαι που σ' άρεσε. Ήταν υπέροχη βραδιά, τα είχε όλα. Γκλάμουρ, αν ομολόγει τους έρωτες, πάθη, ταγκό, μπουνιές, μπούφλες. Ναι, ας τα αφήσουμε τώρα αυτό το θέμα. Τι ωραίο ταγκό που χόρεψες. Αφού σκέφτομαι κι εγώ να πάω φιλενάδα να μάθω. Αλλά και ο Ροδόλφος ακόμα σε θέλει. Τρέχει πίσω σου σαν σκυλάκι, τον είδα εγώ. Ναι, ας μην το συζητήσουμε τώρα αυτό άλλο. Και πόσο θαύμασα τον άντρα σου. Τι ωραία όταν του ρίξε την μπουνιά στη μούρη του Ροδόλφου. Τρελάθηκα με τον Ηλία. Μπράβο. Μπορούμε να το σταματήσουμε τώρα αυτό, Πελαγία, σε παρακαλώ? Ναι, έχεις δίκιο, Ολίβια μου. Είσαι παντρεμένη γυναίκα, καταλαβαίνω τη θέση σου. Ωραία, λοιπόν. Τα παιδιά, καλά? Η μικρή, η Μπετούλα, μελετάει? Όχι, έχω δώσει αρχές στα παιδιά μου. Τους έμαθα ότι η δουλειά δεν είναι ντροπή. Έτσι την έχω στείλει στο στούντιο και κάνει αβέρτα πρόβες για το καινούργιο τραγούδι που θα ηχογραφήσει. Πάταγο θα κάνει το τραγούδι μόλις κυκλοφορήσει. Ωραία, μπράβο. Καλέ, πότε έρθουμε να κάνουμε τη φωτογράφηση για το εξώφυλλο? Πότε σε βολεύει? Θα σε πεταχτούμε αύριο, μεθαύριο, ό,τι ώρα μπορείς. Εσύ πες μου. Αφού, Πελαγία μου, τα έχουμε πει αυτά. Δεν θα την κάνω εγώ τη φωτογράφηση. Πρέπει να το καταλάβεις. Δεν μιλάει σοβαρά, Ολίβια. Πώς γίνεται να με κρεμάς έτσι? Εγώ βγήκα και το είπα παντού. Μέχρι στον όμορφο κόσμο έτρεχα και το έλεγα από την τηλεόραση. Η εταιρεία το περιμένει. Το κοινό της κόσμου το περιμένει. Ο κόσμος με ρωτάει πώς γίνεται να με πουλάς έτσι τελευταία στιγμή. Λυπάμαι, Πελαγιά. Λυπάσαι? Μορτή μας λες. Εγώ να δεις πώς είμαι. Εκτός τι? Ζήτα μου ό,τι θες. Δηλαδή, πώς θα ανταλλάξουμε δουλικά? Οικιακές βοηθούς. Το ίδιο είναι, εμείς έτσι το λέγαμε στο χωριό μου. Εγώ δεν την έτρωω την Πετρούλα. Δηλαδή, όχι, τη θέλω. Αλλά θέλω τόσο πολύ την Τζούλιετ. Είμαστε τόσο δεμένες, δεν μπορείς να φανταστείς. Σαν αδερφές, σαν φίλες κολλητές ένα πράγμα. Σε καταλαβαίνω, Πελαγία, σε καταλαβαίνω.
Τέλος πάντων, απλώς έκανα μια πρόταση. Πίστευα ότι δοκιμαστικά μια εβδομάδα θα μπορούσαμε να το επιχειρήσουμε αυτό, αλλά εντάξει. Δηλαδή, περίμενε. Άμα κάνω εγώ αυτό το δοκιμαστικό που λες, θα κάνεις εσύ τη φωτογράφηση για το εξώφυλλο? Εννοείται. Αλλά, Πελαγία, αφού δεν θέλεις, δεν υπάρχει λόγος να το συζητάμε. Θέλω, παιδί μου, πώς δεν θέλω. Κάτσε κάτω. Τζούλιετ, φέρε έναν καφέ. Τρώγε, Λεβέντη μου, τρώγε. Άντε, να είσαι καλά. Καλημέρα! Καλημέρα, κύριε Μπάμπη. Έλα να φάμε μαζί. Πώς το ρε, παπά? Ό,τι θα πήγαινα μέσα. Τι έγινε, μαλώσατε? Ας το ρε, παπά, έχω το άγχος με τους αγώνες, έχω και σένα. Άμα δεν θέλει αυτή μία, θα θέλω εγώ 10. Αυτή δεν θέλει. Δεν πας μέσα καλύτερα? Καλά ρε παιδί μου, πώς είσαι? Τα νεύρα σου δεν είναι καλά, το ξέρεις. Για σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πρέπει να πάρεις πάνω σου ρε, μην το ξεχνάς, είσαι πρωταθλητής. Δεν ξέρω ρε, παπά, έχω πέσει λίγο. Τι έχεις πέσει ρε? Ρε εσύ, είσαι ένας μουστοξίδης. Πρέπει να το πιστέψεις αυτό. Φέτος θα έρθουμε μαζί σου στο στάδιο, όχι όπως πέρυσι, που το είδαμε από την τηλεόραση. Πέρυσι φοβόμουν μήπως αγχωθώ και ξέρεις. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Μην ακούω τέτοια και τρελαίνομαι. Θα έρθουν μαζί μας και οι γείτονες. Όχι. Εσείς φτάνατε και περισσεύετε. Οι γείτονες να κάτσουν εκεί που είναι. Εντάξει. Άντε, τρώε. Τρώε, τα αυγό το λιβανίζεις τόση ώρα, δεν το έχεις φάει. Και πιες και γάλα. Και ψηλά το κεφάλι. Είσαι πρωταθλητής, μην το ξεχνάς ρε. Να βλέπω τα μάτια σου να βγάζουν φλόγες. Παρακαλώ. Γεια σας, την κυρία Μουστοξίδη, παρακαλώ. Η Ιδία. Από το γραφείο της κυρίας Τρανού τηλεφωνώ. Καλέ, τι κάνει η φιλενάδα μου η Τρανού? Την αποθύπησα από χτες το βράδυ που έχω να την ειδώ. Η κυρία Τρανού θα ήθελε να παρευρεθείτε μαζί με την κόρη σας, την Πέτη, στη φωτογράφησή της. Θα πραγματοποιηθεί σε 2 ώρες στην οικία της κυρίας Γαλινού. Φυσικά και θα παρευρεθούμε. Θέλει και ερώτημα. Λείπει ο Μάρτς από τη Σαρακοστή. Θέλω μια φωτογραφία Καρλα Μπρούνι Σαρκοζή. Ναι, έχω καλύτερες ιδέες όμως. Όχι, αυτό. Η Ολίβια. Ναι. Τι πάει να πει δεν πήρατε το μήνυμα? Δεν το φιξάραμε χτες? Τι είναι αυτά που μου λέτε τώρα? Μα είναι δυνατόν? Με κρεμάτε, το καταλαβαίνετε. Μα τι? Δεν το πιστεύω. Ωραίος επαγγελματισμός. Κάμπω τη μύτη του. Μου λες? Δεν υπάρχει κομμότρια. Γιατί δεν θα έρθει? Όχι, με έσπασε λέει το πόδι της, αν θέλουμε το πιστεύουμε. Αχ, την καημένη. Εγώ είμαι καημένη, όχι αυτή. Να σου πω, ξέρεις εσύ να χτενίζεις? Όχι. Όχι. Η Άννα ξέρει? Ούτε. Τέλεια. Τι κάνω? Τι θα γίνει, θα αργήσουμε πολύ? Είμαι πάρα πολύ busy. Ναι, Σίλβια, τώρα. Να τελειώσει και με το μακιγιάζ. Εγώ έχω τελειώσει. Είσαι και γρήγορη. Τι κάνω? Ολίβια! Να είμαστε κι εμείς. Σίλβια, Πελή! Δεν το πιστεύω αυτό που βλέπω. Τι κάνεις, Πελαγία, εδώ? Παιδί μου, πάλι τέτοια θα λέμε. Δεν τα συμφωνήσαμε και στο πάρτι. Ότι θα φωτογραφηθεί η Μπετούλα μου με τη Σίλβια. Τρέχα στην κυρία Σίλβια να πεις γεια. Άλλα δεν συμφωνήσαμε, Σίλβια. Χτες. Σήμερα είναι μια καινούρια μέρα. Τι γίνεται λοιπόν? Είναι όλα έτοιμα? Ήρθα την κατάλληλη στιγμή. Είδατε πως την έκανα όμορφη την Πετούλα μου, κουκλίτσα. Εγώ τη χτένισα με τα γεννάκια μου. Κουκλίτσα. Πελαγία. Για να σου πω, Πελαγία. Να σου πω, έχω πάρα πολλά προβλήματα. Πάρε τη μικρή και εξαφανιστείτε τώρα αμέσως. Αχ, κούκλα μου, στεναχωριέμαι που έχεις προβλήματα. Γιατί είσαι τόσο ανταριασμένη? Μπας και μπορώ εγώ να σε βοηθήσω, πες μου. Θα μπορούσε στην απίθανη περίπτωση που ήσουν ακομότρια. Είσαι? Ναι. Όχι, δεν είμαι. Τι λέω, μωρά, τα έχω γαμμένα. Να, από τη χαρά μου για τη φωτογράφηση. Άκου κομμότρια, πού σου ήρθε αυτό? Λοιπόν, γι' αυτό σου λέω, θέλω επιγόντως μια γυναίκα να χτενίσει την Τρανού. Λοιπόν, πάρε τη μικρή και φύγε, δεν έχω χρόνο για χάσιμο. Όχι, ας το τηλέφωνο, αμέσως. Είπαμε, δεν είμαι κομμότρια. Αλλά δεν είπα ότι δεν ξέρω και να χτενίζω. Εμένα που με βλέπεις, έχω χτενίσει και έχω παντρέψει. Τη μισή νίκαια, μη σου πω, βέβαια. Τι θα γίνει, Ολίβια? Έχει αρχίσει να εξαντλείται και ο χρόνος μου και η υπομονή μου. Ναι, Σιλβία, ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Είναι πάλι. Τι εννοείς? Παιδί μου, εννοώ ότι η κομμωτική είναι ένα από τα χόμπια μου. Κοίτα να μαθαίνεις. You can't
πέρασμα για τον Άρη, το γιο μου, τον πρωταθλητή, να σηκώσει το χρυσό. Συμπάβη, τι θα κάνει ο Άρης μας, θα κερδίσει τους αγώνες? Βέβαια θα κερδίσει, πρωταθλητής είναι, θα υπερασπιστεί τον τίτλο του, ρε. Και δεν φοβάται? Τι να φοβηθεί, ρε, όμως Τοξίδης, τι να φοβηθεί. Τι να φοβηθεί? Γύρισε ο γιος του Λεοντιάδη, του φαρμακοποιού. Α, γύρισε η Ντακότα πότε? Έχει κανένα μήνα και είναι πλακωμένος στην προπόνηση. Νύχτα μέρα στο γήπεδο είναι. Γι' αυτό είναι προβληματισμένος μάλλον ο Άρης μου. Αμάν. Αμάν, δεν μου λες τέτοια. Γιατί ρε, τι σε νοιάζει εσένα? Πώς, του κολλητού μου το παιδί, 2 φορές παιδί μου. Στα ρε αρκουδιά ρε αυτά. Λέγε την αλήθεια, τι σε νοιάζει εσένα? Είμαι ο μόνος που στοιχημάτισε υπέρ του Άρη. Όλοι οι άλλοι σου πουλάνε παραμύθι. Πήμα, τρως παπά. Δηλαδή άλλοι που πονταρά στο Λεοντιάδη. Χαλάρωσε ρε, κάτσε, άραξε ρε. Δεν φταίνε αυτή. Ο Λεοντιάδης ήταν έτοιμος για την Ολυμπιάδα. Έκανε 4 χρόνια προπόνηση. Τελευταία στιγμή στράβωσε κάτι και δεν πήγε. Ενώ ο Άρης. Ο Άρης τι? Ο Άρης έτσι όπως τον κάνατε. Δηλαδή τον πήγατε στα βόρεια, προάστηκε. Εδώ δηλαδή λένε οι άνθρωποι ότι είναι φλόρος. Ο γιος μου φλόρος, ρε. Είπανε αυτοί εδώ το γιο μου φλόρο. Ρε εσείς, είπατε το γιο μου φλόρο, ρε. Ρε δεν τρέπεστε, δεν δείχνετε τσίπα πάνω σας, ρε. Εγώ που σας κερνάω, ρε, που είμαι φίλος σας. Παίρνω να έχω ρίξει μαύρη πέτρα πίσω μου. Όχι να βλέπω τις κατόφασες σας. Άντε παρατήστε με, ρε. Και ο γιος μου, ρε, ο γιος μου θα κερδίσει γιατί είναι πρωταθλητής. Πεντάμορφες. Τζούλιετ, πες αλεύρι. Αλεύρι. Μπράβο. Τάξε μου, μωρή. Τι να σας τάξω, κυρία, δεν μου τάζετε εσείς καλύτερα ότι δεν θα σας καναδώ στην κουζίνα μου? Όχι, έριξες πάλι το φαρμάκι σου. Περί αυτού πρόκειται. Ήρθε η ώρα να ξεκουμπιστείς επιτέλους από εδώ μέσα και να τσακιστείς να πας στους δίπλα. Στους Γαλινούς? Όχι, στους Παπαπαύλου. Μωρή, θα με τρελάνεις. Τους Γαλινούς δεν έχουμε φέτος. Σε αυτούς θα πας. Να κάνω τι? Το μοντέλο. Α, δεν στα είπα, παιδί. Η Ολίβια αλλάζει διακόσμηση. Θυμάσαι ένα μπισινό που είχε μπαίνοντας. Θα τον ευγάλει και θα βάλει τη φάτσα σου, μου είπε. Τι να κάνεις, μωρή, τι να κάνεις. Αυτό που ξέρεις, την οικιακή βοηθώ. Όσο είναι η Πετρούλα δίπλα, εγώ δεν πάω πουθενά. Γιατί? Τι έχει Πετρούλα, δεν καταλαβαίνω. Οστρακιά και φοβάσαι μην πάει και σε κολλήσει. Όχι, αλλά δεν είναι του επίπεδου μου. Είναι σαν να βάλετε να τραγουδήσουνε η Νάνα Μούσχουρη με την Άντζελα Δημητρίου. Λίγα τα λόγια σου για την Άντζελα. Της χρωστάω πολλά, αν θες να ξέρεις, κυρία μου. Κάποτε ένας ταρίφας με μπέρδεψε με αυτή. Μου είπε ότι ήμουν η καψούρα του η μεγάλη και μου κέρασε την κούρσα. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Είμαι σίγουρη. Έλα εδώ που μουρμουράς. Έλα πίσω να σου πω. Λοιπόν, θα πας δίπλα και να έρθει εδώ η Πετρούλα. Υπό αυτά στα συνθήκας θα πάω, αν και είμαι σίγουρη ότι κάτι κρύβετε εσείς στο βρώμικο μυαλό σας. Δεν σε παρακαλέσω κιόλας. Ή πας δίπλα ή τρως ισόβια και μένεις για πάντα μαζί μου. Διάλεξε. Πέστε πως είμαι κιόλας δίπλα. Περίμενε, μωρή, μην βγάλεις τον τελάλι από τώρα. Θα βγάλω ανακοίνωση όταν κανονίσω και τις τελευταίες λεπτομέρειες. Άντε φύγει, τι μας τα κόθηκες. Με τα αυτή παλάτζα να ακούσεις. Κουτσομπόλα. Εγώ φταίω, που έχω μέσα στα πόδια μου. Τώρα θα δεις. Πας φούντο και θα ησυχάσεις. Έλα, Ολίβια. Αποστολή εξετελέστη. Αρχίζει η φωτογράφηση. Η ανταλλαγή ήθελα να πω. Τέλεια. Τέλεια, πολύ χαίρομαι. Λοιπόν, τα λέμε, έτσι. Σου έχω εξαιρετικά νέα. Η Ιουλία δέχτηκε. Τώρα μένει να το πούμε στην Πετρούλα. Να το πούμε όμως, αγάπη μου, να το πούμε, διότι με έχει αγχώσει πάρα πολύ αυτή η ιστορία. Ποιος σας αγχώνει και γιατί? Εδώ είσαι, Πετρούλα. Πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Παρούσα και πληρούσα. Τα ίδια κάνει, καλά, δεν βαριέσαι. Λοιπόν, πείτε μου ποιος σας αγχώνει και θα το κανονίσω εγώ. Ο άντρας μου, Άγγελος, γνωρίζει κάτι καλά, παιδιά, σκέτο μάλαμα. Αν σας πειράξει κανείς, σε μία λαδόκολα θα τον τυλίξουν και θα τον πετάξουν στα λίμματα του περάματος. Όχι, δεν. Τι πάθατε, καλέ, πλάκα κάνω. Κάθισε, Πετρούλα. Κάτσε. Τι κάνεις? Καλά. Καλά, πάντα καλά. Μπράβο, μπράβο. Κοίτα, θέλαμε εδώ που είχαμε να... Πώς το λένε τώρα αυτό? Τι είναι, καλέ, με τρομάζετε. Απλώς θέλαμε να σου πούμε ότι εκτιμούμε πάρα πολύ τις υπηρεσίες σου και σε ευχαριστούμε για όλα αυτά που έχεις κάνει για... Άντε καλέ, είπα κι εγώ με τρομάξατε. Παρακαλώ, δεν κάνει τίποτα. Εγώ να ξέρετε, είμαι πιστή σαν σκυλί. Αρκεί οι άλλοι να εκτιμούν την προθυμία μου. Όπως εσείς, καλή ώρα για παράδειγμα. Αλίμονο. Γιατί εμένα, αν δεν με εκτιμούν, πληγώνομαι. Πληγώνεσαι. Και άμα πληγωθώ εγώ, πληγώνομαι πολύ. Πληγώνεσαι πολύ. Και άμα πληγωθώ πολύ, κλαίω. Πολύ. Κλαίει. Τέλος πάντων, αν δεν με χρειάζεστε κάτι άλλο τώρα να πάω μέσα γιατί έχω δουλειά. Ηλία! Ναι. Τι θέλουμε κάτι άλλο. Τι θέλουμε κάτι άλλο. Τι θέλουμε.
θέλουμε κάτι άλλο. Α, τι θέλουμε κάτι άλλο. Ναι, Ηλία, τι θέλουμε, κάτι άλλο. Σε θέλουμε κάτι άλλο. Όταν το βρείτε, έλατε να μου το πείτε μέσα στην κουζίνα. Δεν θα μου κάει εμένα το σουφλέ επειδή εσείς ήταν αποφάσιστοι. Τι να σου πω, τι να σου πω. Σουφλέ. Μη τους δίνεις σημασία, ρε μπάμπη. Μη τους δίνεις σημασία. Άσε με ρε Άγγελε με τους αχάριστους. Αχάριστη, μπάμπη μου. Αχάριστη. Μια και είμαστε ζεστοί. Δεν πάμε στο στάδιο να μιλήσουμε στο παιδί. Τι λες ρε κορόιδο, αν του μιλήσουμε θα τον αγχώσουμε χειρότερα. Δεν θα τον αγχώσουμε, μπάμπη μου. Θα τον εμψυχώσουμε. Σκέψου και εμένα που έχω ποντάρει τόσα λεφτά πάνω του. Τι δείχνει αυτό. Ότι είσαι τζογαδόρος. Όχι, μπάμπη μου. Ότι είμαι αδελφός σου. Ότι εγώ εναντίον όλων αυτών είμαι μαζί σου. Μαζί σου, μπάμπη μου. Άντε ρε, πάμε. Πάμε, μπάμπη μου. Τι αγένεια! Έλληνες! Μυρτώ! Ιφηγένεια, χάρηκα. Κι εγώ. Καινοριά. Ναι, φαίνεται. Βασικά, αν ήσουν πέρυσι, θα σε είχα ξαναδεί. Πρωτοετής. Αθλητική ψυχολογία. Α, συνάδελφοι! Κι εγώ. Πώς και δεν σε έχω ξαναδεί τότε. Ήμουνα στη Νέα Υόρκη. Πήγα να δω το φίλο μου. Βασικά μεταχωρήσαμε. Μετά μπλέξαμε κάτι μαθήματα φωτογραφίας. Μετά παίζα μουσική σε ένα μπαράκι. Εγώ με αλλού παιδάκι μου. Nice. Κι εγώ δεν πάει πολύ καιρό που έχω γυρίσει από Σουηδία. Πόσο καιρό εδώ? 4 μήνες και ακόμα να προσαρμοστώ. Έλα μωρέ, δεν είναι τίποτα. Να χαλαρώσετε λίγο και θα δεις, θα περάσει πολύ καλά. Ένα πράγμα μόνο να προσέχεις. Τι? Τους Έλληνες. Όσο γι' αυτό έχω πάρει ήδη μια γεύση και καμία σχέση με τους Σουηδούς. Ευτυχώς δεν λες. Το αγόρι μου είναι Σουηδός. Αχ, με συγχωρείς. Είμαι σίγουρη πως αυτό θα είναι η εξαίρεση. Ναι, είναι. Σου λείπει? Όλα μου λείπουν. Τα είχα οργανώσει όλα τέλεια εκεί. Τα μαθήματά μου, τις παρέες μου, τη ζωή μου. Και τώρα ήρθε εδώ και βαριέμαι που ζω. Και μένω και στο Διόνυσο. Πω πω εξορία. Και τι κάνεις κάθε μέρα εκεί? Πλακώνομαι με το γείτονα. Με ποιον? Με το γείτονά μου, τον Άρη. Καλά βρε παιδάκι που και είσαι με το θεό του πολέμου βρήκες να μπλέξεις. Έλα, κερνάω καφέ. Πάμε? Μέσα. Καλά, εγώ στις σχέσεις εξ αποστάσεως είμαι βετεράνος. Το ξέρω παιδάκι μου, δεν γίνεται. Κινητά, τηλέφωνα. Ιφηγένεια! Πώς και από εδώ? Περιμένεις τον Άρη? Όχι, έπαιζα μπασκετάκι με κάτι φιλαράκια και... η φίλη σου? Η Μυρτώ. Είμαστε μαζί στην αθλητική ψυχολογία. Βασίλης. Γεια σου, Μυρτώ. Γεια. Τελικά η Γυμναστική Ακαδημία έχει παράδοση στο να βγάζει ωραίες γυναίκες. Δεν κατάλαβα. Εσείς για καμάκι έρχεστε εδώ ή για τον Άρη? Όχι και για καμάκι, για μπασκετάκι. Λοιπόν, εγώ λέω να φεύγω τώρα. Μήπως θέλετε να σας πάω κάπου, Μυρτώ? Όχι, ευχαριστώ, έχω αυτοκίνητο. Ο Άρης που είναι? Στο Σιρήνιο. Τι είναι αυτό, καφέ? Το στάδιο που προπονείται. Εκεί θα πάμε τώρα, είναι και ο Σάββας. Θες να έρθεις? Δεν ξέρω. Μυρτώ, τι λες? Παιδιά, δεν μπορώ, έχω χορό σε μία ώρα. Χορό, Τι χορό, μοντέρνο ή κλασικό? Κλασικό. Και μετά έχω ισπανικά, γι' αυτό καλύτερα να πηγαίνω. Ιφηγένεια θα το πούμε, έτσι? Έγινε, γεια σου Μυρτώ. Χάρηκα. Κι εγώ χάρηκα. Ωραίο δίδυμο είστε. Ναι, ευτυχώς που τη γνώρισα. Νομίζω ότι ταιριάζουμε. Ταιριάζετε, λέει. Κόλαση. Πάλι καλά, γιατί είχα αρχίσει να φρικάρω από τη βαρεμάρα. Βέβαια. Έφυγες και άφησες πίσω όλες σου τις φίλες. Αλλά δεν θέλουμε να νιώθεις μόνη σου. Εμείς. Ό,τι θέλεις εμείς. Λοιπόν, πάμε να δούμε τον Άρη. Και αν είναι, σε γυρίζουμε με το Σάββα στο σπίτι. Οκ, πάμε. Έτσι κι αλλιώς θέλω να δω τις εγκαταστάσεις, γιατί σκέφτομαι να ξεκινήσω προπόνηση. Λοιπόν, περίμενε να αλλάξω και έρχομαι. Ωραία. Φύγαμε. Πω, τι ήταν αυτό? Πολύ κακό. Ναι, γιατί εγώ τη συμπαθώ την Ιουλία. Πέρυσι τη φοβόμουν και δεν τη χώνευα. Αλλά φέτος τη συνήθισα και δεν θέλω να φύγει. Εγώ δεν τη συμπαθώ. Δεν πιστεύει καθόλου τα ψέματά μου και μου σπάει τα νεύρα. Δεν θέλει να έρθει σε εμάς. Και τώρα τι θα κάνουμε? Να τους χαλάσουμε τα σχέδια. Να πούμε στην κυρία Πετρούλα να μην δεχτεί. Λες να προλάβουμε? Μπορεί. Μπέτη, έχω μαγικές δυνάμεις. Θες να διακτηνιστούμε? Μπορούμε. Αμέ. Λοιπόν, άκου τι θα κάνει. Θα μου δώσει το χέρι σου και θα κάνουμε τη μαγική κίνηση. Θα σου πω ποια είναι? Ναι. Πάμε. Είδες που σου έλεγα? Ναι.
Παναγία μου. Γεια σας, κύριε Πετρούλα. Τι έγινε, καλά, πώς το κάνατε αυτό, πώς ήρθατε? Διακτηνιστήκαμε. Λιδία. Ώρες είναι τώρα να μου χαλάσεις και την Πέτη. Αλήθεια λέει, διακτηνιστήκαμε. Είμαστε αδερφές ψυχές μαγισσών. Και τώρα που συναντηθήκαμε γίναμε ένα. Και μπορούμε να κάνουμε μαγικά πράγματα. Καλά. Τι θέλετε στην κουζίνα, το φαγητό δεν είναι έτοιμο ακόμη. Ήρθαμε να σε σώσουμε. Έλα, από ποιον? Από το δράκο που στείνει φωτιές? Ξέρεις το φουγούρτο βλογοβόλο? Βρε, άντε στις μαμάδες σας, μεσημεριάτικα. Κυρία Πετρούλα, η μαμά μου και η μαμά της Χλειδίας αποφάσισαν να σας αλλάξουν εσένα και την Ιουλία. Άντε, και τι θα μας κάνουνε ξανθιές? Να σας αλλάξουν δουλειές. Η Ιουλία θα έρθει εδώ και εσείς θα πάτε δίπλα. Θα φύγετε ή θα αρπάξω τη βρεμένη της Ανίδα και θα σας κάνω μελανές? Πιστέψτε μας. Θέλω να έρθει η Ιουλία εδώ και εσείς να πάτε δίπλα. Εξαφανιζώ, είπα γρήγορα, μην ανοίξω την κατσαρόλα που βράζει τον μπρόκολο και λιποθυμίστε από την πόχα. Οχ, πάμε Μπέτη, έχει μαγικά όπλα. Πάμε. Μας κουτουφλάει στο εισάδι. Του είναι μάτια σας κατέμει. Άρη! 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 Εδώ! Καλώς τον, καλώς το λεβέντι μου, καλώς το πουλέν μας. Πώς από εδώ? Είχαμε βγει εδώ με τον Άγγελο μια βόλτα και λέμε δεν μπαίνουμε μέσα να δούμε το παλικάρι μας πώς πάει στην προπόνηση. Πες και εσύ ρε Άγγελε. Τι να πω ρε, όλα καλά. Εσύ αγορίνα μου, όλα καλά. Είσαι δυνατός, θα σκίσουμε φέτος. Για να δούμε. Δεν θέλω να δούμε, δεν θέλω να δούμε, δεν θέλω ητοπάθειες. Πρώτη και με διαφορά. Μιλάμε για πανελλήνιο. Τι πανελλήνιο ρε, πανευρωπαϊκό. Παγκόσμιο. Σιγάρε, τι πάθατε? Ακού αγόρι μου, θα πάω να σου αγοράσω μπαρμπούνια από την Ιχθυόσκαλα, θα σταυράσω και θα σου φέρω το ζουμί να δυναμώσεις, να είσαι power. Μπαρμπούνια. Μπαρμπούνια. Παπά, τι λέει αυτός? Και θέλει μετά εσείς μπαρμπούνια? Γιατί κάνουν καλό στο τρέξιμο, παιδάκι μου. Παπά, λέγε. Να βρε Άρη. Λένε ότι γύρισε ο γιος του φαρμακοποιού του Λεοντιάδη και θα τρέξει. Αν πέσονται, γι' αυτό σε ζώσανε τα φίδια. Και εσύ ρε πατέρα, τόση εμπιστοσύνη μου έχεις. Μπράβο. Όχι βρε γέ μου. Όχι ρε, μην με παρεξηγείς. Ξέρεις πόσο πιστεύω σε σένα, αλλά ανησυχώ, ο γονιός σου είμαι. Και αυτός φταίει κακόχρονάκι, μου βάλε λόγια ρε. Και ο Άγγελος τι ζωή τραβάει, Άκου Αρίκο, για να μην το κουράζουμε. Εγώ δεν μασάω ούτε από Ηρακλήδες, ούτε από φαρμακοποιούς, ούτε από τίποτα. Είμαι ο παδός, αγόρι μου. Θα νικήσουμε. Με πιασες. Θα νικήσουμε. Ευχαριστώ ρε Άγγελε για το ενδιαφέρον και για την υποστήριξη. Και να ξέρεις πατέρα, αυτό το Λεοντιάδη θα το σκίσω. Έτσι γεια μου, φάει σίδερα. Με τέτοιο ηθικό είναι σίγουρο ότι θα τους πατήσει. Μακάρι. Θα τους πατήσει. Το χοντρομπιζέλι χορεύει τσιφτετέλι, χορεύει τσιφτετέλι στο χώρο των μπιζελιών. Μοσχομυρίζει. Φυσικά, πάντα μοσχοβόλανε τα φαγητά μου. Σας φτιάχνω υπέροχο σουφλέ στο φούρνο και τέλεια χορτόσουπα. Πώς και από την κουζίνα μου, κύριε Λία, εσείς όταν μαγειρεύω ούτε που πατάτε το πόδι σας. Έλα τώρα. Να, ήθελα να σου πω κάτι, Πετρούλα. Σκεφτήκαμε με τους γείτονες, τους φίλους σου, μήπως κάναμε μια αλλαγή. Έχει γούστο. Όταν λέμε αλλαγή, όχι αλλαγή, σκεφτήκαμε να κάνουμε μια ανταλλαγή οικιακών βοηθών. Κοίτα να δεις τελικά που από μικρό και από τρελό, όντως μαθαίνεις την αλήθεια. Κι εγώ ποιος είμαι, ο μικρός ή ο τρελός? Τι σας έκανα και θέλετε να με ξεφορτωθείτε? Όχι, Πετρούλα μου, να σε ξεφορτωθούμε. Πολύ βαριές εκφράσεις. Μην το παίρνεις προσωπικά. Πώς να το πάρω? Πάρ' τα αλλιώς. Δηλαδή? Κοίτα τώρα, πώς να το πω. Πείτε το με δικά σας λόγια, θα καταλάβω. Ωραία, με δικά μου θα το πω. Αχ, κάηκες, Μήπως κάναμε ένα πείραμα. Και εμείς τι είμαστε? Τα
πειραματόζωα! Όχι και πειραματόζωα, Πετρούλα μου. Είσαι και λίγο μεγάλη για πειραματόζω. Να, το είδαμε σαν μια νεανική τρέλα με τους γείτονες. Πάρ' το λίγο χαλαρά. Πάρ' το χαλαρά, Πετρούλα μου. Άλλωστε δεν πας σε ξένους. Η Πελαγία και ο Μπάμπης είναι φίλοι σου. Μακάρι να πήγαινα σε ξένους. Κοίταξε, πάντως, όπως και να έχει το θέμα, η τελευταία απόφαση είναι δικιά σου. Δηλαδή, σε περίπτωση που δεν θέλεις. Ωραία, λοιπόν. Δεν θέλω. Ναι, αλλά σε περίπτωση που αλλάξεις γνώμη και θελήσεις, θέλω να έχεις στο πίσω μέρος του μυαλού σου ότι παίζει και μια χοντρή αποζημίωση. Μα, δηλαδή τόσο... χοντρή. Χοντρή. Τι λέει? Σε ευχαριστώ, ρε. Να είσαι καλά. Πώς από εδώ, ρε παιδες? Σου φέρνουμε νέα. Τι νέα? Ο Λεοντιάδης ξαναγύρισε. Θα κατέβει, λέει, στους Πανελλήνιους. Τον τρακάραμε χθες στην πλατεία. Ναι, άσε με, τον προλάβαν άλλοι. Τι θα κάνεις τώρα? Τι θα κάνω? Αυτό μας έλειπε να βοηθώ και τον Ηρακλή. Τι κοιτιέστε, ρε? 2 χρόνια λείπει ο τύπος. Εντάξει, δεν λέω, ήταν ο πιο γρήγορος σπρίντερ του σχολείου. Όχι μόνο του σχολείου, όλους της Νεάπολης. Μη σου πω και όλο του Πειραιά. Ποιος πήρε το πρωτάθλημα πέρυσι? Πέρσι δεν έτρεχε ο Ηράκλης. Ποιος πήρε το πρωτάθλημα πέρυσι, λέω? Εντάξει, ρε, δεν είπαμε τίποτα. Πώς δεν είπατε? Ήρθατε εδώ πέρα δίθεν τυχαία να μου πείτε ότι γύρισε ο Λεοντιάδης. Επειδή έγινε χαμός στη γειτονιά. Όλοι λένε ότι άμα κατέβει φέτος στους αγώνες θα το χάσει τον τίτλο. Όχι μόνο δεν θα το χάσει τον τίτλο, θα κερδίσω και θα κάνω και πανελλήνιο ρεκόρ. Την πλάτη μου θα βλέπει ο Λεοντιάδης. Μακάρι. Εσείς τι κάνετε εδώ? Ήρθε μαζί μας. Ήθελε να δει, λέει, το στάδιο για να κάνει προπόνηση. Προπόνηση? Είπε και κάτι άλλο, ότι θέλει να έχει επαφή με τους αθλητές γιατί τη βοηθάει στις σπουδές της, κάτι τέτοια. Να θα σου έλεγα τώρα με τι θέλει να έχει επαφή, αλλά τέλος πάντων. Και πώς την πετύχατε, ρε παιδιά? Την πετύχαμε τυχαία. Στη σχολή. Τυχαία. Καλά, τα ξέρω εγώ τα δικά σας τα τυχαία. Άντε σπάστε τώρα γιατί έχουμε και προπόνηση. When we were lying in bed, laughing in your arms, made me so warm and fresh. Τι θες, μωρή, και με έχεις πάρει στο κατόπι? Και τώρα οι δυο μας. Τι θα κάνουμε, θα παλέψουμε? Τι είναι αυτά που μου είπε ο δόκτορας? Τι σου είπε ο σεξολόγος? Πάλι έχεις πρόβλημα, μωρή. Πελαγιά, μην κάνεις την ανεξερή. Συνεννοηθήκατε, λέει, να έρθω εγώ εδώ και να πάει η ξινή στους διπλά. Γι' αυτό λες, σιγά τα αυγά. Αυτοί κανονίσανε να γίνει η ανταλλαγή των πληθυσμών. Εμένα σκασίλα μου. Και τι είμαστε και μας αλλάζετε που κάμισα? Πελαγιά, δεν θέλω να έρθω εδώ. Εμείς όσες κέρδεις, μωρή. Η Τζούλετ πάντως θα πάει στους δίπλα. Όχι τίποτα άλλο. Έδωσα το λόγο μου εγώ, κυρία μου, στην Ολίβια. Και όταν εγώ δίνω το λόγο μου, τον κρατάω. Δεν είμαι σαν εσένα που έχασε το στοίχημα και παριστάνεις τον ψόφιο κοριό. Καλέ, ποιο στοίχημα, βάλαμε εμείς στοίχημα. Στο θέμα μας, Πελαγία, σου λέω δεν θέλω να έρθω εδώ. Πώς κάνεις έτσι, μωρή? Για μια εβδομάδα μιλάμε μόνο. Για μια εβδομάδα είναι μόνο. Βέβαια. Τι σου πέρασε από το μυαλουδάκι? Ότι μπορώ να σε φάω στη μάπα περισσότερο? Σε ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Παρακαλώ, δεν κάνει τίποτα. Λέει και τι άλλο θες, γιατί έχω πολλές δουλειές. Λοιπόν, Πελαζή, πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε, να ενώσουμε τις δυνάμεις μας για να μην μείνει ούτε λεπτό παραπάνω από τη βδομάδα η ξενή στους δίπλα. Ιφηγένεια! Ιφηγένεια! Αφού έρχοσαι εδώ, γιατί δεν με έπαιζε να σε φέρω εγώ? Δεν πειράζει, σε πρόλαβαν ο Βασίλης και ο Σάββας. Τι έμαθα, θα πάρεις μέρος στους Πανελλήνιους? Ναι, όπως κάθε χρόνο. Κρίμα που φέτος θα χάσεις. Και γιατί θα χάσω, παρακαλώ? Γιατί οι αγώνες απαιτούν σκληρή προπόνηση. Όχι βόλτες με μηχανές, ποτά, σφινάκια. Ο Σβέν που είναι πρωταθλητής. Ο Σβέν είναι πρωταθλητής. Και λογικό είναι δηλαδή ο άνθρωπος. Τι να σου πω, αγόρι μου. Τίποτα να μην μου πεις. Και να το βάλεις καλά στο μυαλό σου. Εγώ στους αγώνες θα κερδίσω. Ό,τι και να γίνει. Το κατάλαβες, τι θες να σου πω και στα σουηδικά? Όχι, το κατάλαβα και στα ελληνικά. Εσύ είσαι λίγο αργόστροφος. Πας ένα στοίχημα με τον αργόστροφο? Τι στοίχημα? Ότι θα τους κερδίσω όλους. Και τον Ηρακλή Λεοντιάδη. Πού το ξέρεις εσύ το Λεοντιάδη? Όλοι το ξέρουν. Όλοι το ξέρουν, Και το Λεοντιάδη λοιπόν. Και θα κάνω και πανελλήνιο ρεκόρ. Πας στοίχημα. Ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλω, Ό,τι θέλεις. Έχει ένα μαγειριό στην Νίκαια που κάνει τρομερό πατσά. Εντάξει. Αν χάσω, θα έρθω μαζί σου ένα βράδυ στην Νίκαια για να φάω πατσά. Όχι, δεν κατάλαβες. Στο πατατζίδικο δεν θα φας πατσά, αλλά θα πλύνεις τα πιάτα μιας ολόκληρης ημέρας. Και έχει πολλούς πελάτες στο πατσατζίδικο. Εντάξει. Αν χάσεις όμως εσύ, κάθε φορά που θα με βλέπεις μπροστά σου, θα στρίβεις.
θα εξαφανίζεσαι. Χειμώνα, καλοκαίρι. Γιατί? Για να μην βλέπω τα μούτρα σου και χαλιέμαι. Καλή, τώρα εδώ δεν ερχόταν το παιδί μου. Πού πάει? Αχ, ήρθε η ώρα λοιπόν, Τζούλιετ. Αχ, ναι, κυρία, ήρθε η ώρα επιτέλους. Τι, χαίρεσαι? Χαίρεσαι, βρε κακούργα, ανέστητη, αχάριστη, που φεύγεις μακριά από την κυρά σου. Πολύ, πολύ, πολύ όσο δεν φαντάζεστε, κυρία. Γιατί να το κρύψω άλλωστε. Πρόσεξε, κακομοίρα μου, θα το μετανιώσεις. Ένα σου λέω, Τζούλιετ, εσύ δεν μπορείς μακριά μας. Και τα ξένα χέρια είναι μαχαίρια. Δεν πάδα και στην Αυστραλία, δίπλα θα είμαι. Πάντως με την ευκαιρία θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για το απρόσμενο δώρο. Παρακαλώ. Αλλά πρόσεξε, κακομοίρα μου, στο ξαναλέω. Μην το μετανιώσεις. Με αυτό το πλευρό να κοιμάστε. Εσείς κοιτάξτε να συνηθίσετε την Πετρούλα, που εδώ που τα λέμε σας πάει γάντι. Και εγώ θα μείνω σαν μια γλυκιά ανάμνηση. Κοίτα, μην έρθεις κλαίγοντας και με παρακαλάς να σε ξαναπάρω στη δούλεψή μου. Πήγαινε βρε δίπλα να δεις τη γλύκα. Δεν είναι όλοι σαν εμένα καλοσυνάτη. Πήγαινε στην οικογένεια Γκαλινός για να δούμε πώς θα σου φερθούνε. Δεν είναι τυχαίο που τόσο καιρό εμείς δεν ανταλλάξαμε ούτε μία πικρή κουβέντα. Τζούλιετ, εσύ ήσουν η κυρά και εγώ ήμουν η δούλα. Τελειώσατε, κυρία? Τελείωσα, μωρή. Να πηγαίνω, λοιπόν. Άντε στο καλό, παιδί μου, να σε ξεπροβοδήσω να μην έχεις να λες τις κακίες σου. Και ένα σου λέω, αν το μετανιώσεις η πόρτα μου θα είναι ανοιχτή. Δεν έχω πια υπομονή να περιμένω μια ζωή. Αν το όνειρο αληθινό θα βγει. Δεν έχω άλλες αντοχές με